Κανονικά ξεκινάνε τη Δευτέρα τα επιβατικά δρομολόγια Αθήνα-Θεσσαλονίκη για πρώτη φορά μετά την τραγωδία στα Τέμπη. Ο διευθύνων σύμβουλος του ΟΣΕ Παναγιώτης Τερεζάκης παραδέχθηκε ωστόσο πως η επανεκκίνηση δεν συνοδεύεται από την έγκριση της ρυθμιστικής αρχής σιδηροδρόμων, τουλάχιστον για το θέμα των επικοινωνιών. Ακόμη εκκρεμεί η αδειοδότηση από την ΡΑΣ, τη ρυθμιστική αρχή σιδηροδρόμων, για ό,τι αφορά τον εξοπλισμό που είναι πάνω στα τρένα. Για ό,τι αφορά τον εξοπλισμό που είναι εξωτερικά των τρένων, οι κεραίες, τα συστήματα, τα σταθερά βάσεις, όπως λέμε, που είναι στους σταθμούς, αυτή έχει αδειοδοτηθεί και έχει εγκριθεί και είναι σε λειτουργία. Και ακριβώς με αυτά τα ραδιοτηλέφωνα, τα φορητά, γίνεται η μετακίνηση μέσα στις σειράγες, το οποίο υπόψη αυτό είναι μόνο για περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Υπάρχει το GSMR που λειτουργεί μέσα στις σειράγες, αλλά επειδή ακόμη δεν έχει αδειοδοτηθεί και δεν μπορούν να το χρησιμοποιήσουν οι μηχανοδηγοί της Greenic Train, εμείς επιβιβάζουμε πλοηγό. Αυτό δεν είναι και το μοναδικό πρόβλημα με τον ΟΣΕ να παρέχει εγγυήσεις στους μηχανοδηγούς προκειμένου να μπουν στους σειρμούς. Υπήρχε το πρόβλημα στις σύραγγες και συγκεκριμένα σε δύο από τις έξι σύραγγες που υπάρχουν στη διαδρομή, στη σύραγγα των Τεμπών και των Λαταμώνα. Ο φωτισμός αποκαταστάθηκε πλήρως. Αυτό μπορεί να το δει οποιοδήποτε θα ταξιδέψει. Οι χρόνιες παθογένειες στο σιδηροδρομικό δίκτυο πάντως αποκαλύπτονται σχεδόν καθημερινά. Χθες για τουλάχιστον 2 ώρες σταμάτησαν τα δρομολόγια του προαστιακού της Πάτρας, καθώς έσπασε τμήμα της σιδηροδρομικής γραμμής λόγω παλαιότητας. Φτάνουμε εδώ. Το τρένο δεν ξεκινάει. Υπόθηκε από το μηχανοδηγό ότι υπάρχει πρόβλημα στην υποδομή. Οι επιβάτες του προαστιακού ανέφεραν ότι ο μηχανοδηγός αρνήθηκε να ξεκινήσει την αμαξοστοιχεία μέχρι να διορθωθεί η βλάβη στις γραμμές. Μας κατέβασε κάτω και με τα πολλά μας είπε ότι υπήρχε ένα σπάσιμο στη γραμμή. Την πρώτη μέρα έφταιγε ο σταθμάρχης. Τη δεύτερη μέρα έφταιγε η ρυθμιστική αρχή. Την τρίτη μέρα έφταιγε η προηγούμενη κυβέρνηση. 10 εκατομμύρια ευθύνες υπάρχουν σε αυτόν τον τόπο. Μία ευθύνη δεν υπάρχει. Του αρχιεπιτελάρχη του επιτελικού κράτους.